Ο μηχανισμός αυτός απέδειξε ότι έχει θεραπευτικά αποτελέσματα. Εδώ εμείς βλέπουμε ένα ασθενή ο οποίος έχει τοποθετηθεί σε ένα σύστημα αποσυμφόρησης σπονδυλικής στήλης. Είναι κάτι αρκετά εξειδικευμένο, το οποίο λειτουργεί μέσα από ένα πρόγραμμα υπολογιστή, στο οποίο οι δυνάμεις και η συχνότητα της προοδευτικής έλξης βοηθάει και την μυϊκή λειτουργία, αλλά κυρίως στο να δημιουργηθεί μια απομάκρυνση και αποσυμφόρηση της σπονδυλικής στήλης. Θα μας εξηγήσετε λίγο τι εννοείτε όταν λέτε αποσυμφόρηση? Αποσυμφόρηση. Η τάση που παρουσιάζουν οι σπόνδυλοι με το πέρας του χρόνου είναι να συμπιέζονται. Η συμπίεση αυτή οδηγεί στην μειωμένη τροφικότητα του δίσκου. Αυτή η τροφικότητα δημιουργεί τις κύλες, δημιουργεί οστεόφυτα, δημιουργεί μια κακή μυϊκή λειτουργία και μια κακή στάση του σώματος. Μέσα από την αποσυμφόρηση μπορούμε να επαναφέρουμε και στους μυς καλύτερη λειτουργία, να τους δώσουμε περισσότερη χαλάρωση, να μην πονάνε και κυρίως στα σπονδυλικά επίπεδα τα οποία υπάρχει ένα πρόβλημα, ο δίσκος να τραφεί και να λειτουργήσει καλύτερα στο σύνολο της η αυχενική μοίρα. Μάλιστα. Θα μας δείξετε λοιπόν πώς λειτουργεί? Τοποθετούμε τον ασθενή σε μια αναπαυτική θέση. Υπάρχει ένας μηχανισμός ο οποίος ελέγχει τη δύναμη η οποία θα τραβήξει το σπονδυλικό επίπεδο που θέλουμε να κάνουμε θεραπεία, ο οποίος δεν διαρκεί περισσότερο από 10 με 15 λεπτά. Μάλιστα. Ο ασθενής αισθάνεται ασφαλής, δεν νιώθει άγχος, δεν νιώθει πίεση, οι δυνάμεις είναι προοδευτικές, είναι πολύ μικρές, δεν πιέζουν ούτε προβληματίζουν τον ασθενή. Σε περίπτωση που για κάποιο λόγο αισθανθεί μια δυσφορία, υπάρχει ένα κλειδί ασφαλείας, το οποίο μπορεί να το ενεργοποιήσει και αυτόματα η λειτουργία σταματά. Βέβαια, ο θεραπευτής είναι πάντα δίπλα του για να μπορεί να ελέγχει τις αισθήσεις και το πώς αισθάνεται. Μάλιστα. Λοιπόν, μας δείχνετε δύο διαφορετικές θεραπευτικές προσεγγίσεις. Ποια ενδείκνυται για ποια περίπτωση? Δηλαδή, ο κάθε ασθενής που παρουσιάζει πρόβλημα στον αυχένα του, έχει αυχενικό σύνδρομο, είναι κατάλληλες και οι δύο θεραπευτικές προσεγγίσεις για την αντιμετώπιση του προβλήματος ή για κάποιο λόγο αποφασίζεται μια συγκεκριμένη ότι πρέπει να ακολουθήσει ο κάθε ασθενής? Συνήθως ασθενείς που έχουν κακή στάση ή προβλήματα αυχενικού συνδρόμου παρουσιάζουν και επώδυνα σημεία, παρουσιάζουν και κινητικό περιορισμό και στενώσεις δίσκων. Αυτοί οι ασθενείς, όπως καταλαβαίνετε, μπορούν να βοηθούν και με τις δύο μεθόδους. Δηλαδή και με τη μέθοδο πάνω στο μυϊκό ιστό, που εντοπίζουμε επώδυνα σημεία, αλλά και σε ένα επίπεδο πιο βαθύ, σε σπονδυλικό επίπεδο, για να κάνουμε μια αποσυμφόρηση. Μάλιστα. Δηλαδή, κάνει πρώτη συνεδρία τα 7 λεπτά που μας δείξατε νωρίτερα και μετά ακολουθεί το δεύτερο πρόγραμμα. Ακριβώς. Με απότερο σκοπό να βοηθήσουμε τον ασθενή στα πρώτα συμπτώματα, στα δύσκολα συμπτώματα, τα ενοχλήματα, τους πόνους, τους κινητικούς περιορισμούς και να τον εντάξουμε με ασφαλή ρυθμό σε ένα θεραπευτικό πρόγραμμα ασκήσεων, ειδικών ασκήσεων που ταιριάζουν στην περίπτωσή του.